Σήμερα δοκιμάζουμε το αυτοθερμαινόμενο μπιμπερό Pollen Stella. Η πιο βολική λύση για γονείς καθοδόν ή για ευκολία κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μην ξεχνάτε ότι πριν από την πρώτη χρήση αποστηρώνετε όλα τα μέρη του μπιμπερό εκτός από τη μονάδα θέρμανσης. Ξεκινάμε. Τοποθετείτε το πλαστικό δαχτυλίδι στεγανοποίησης στη μονάδα θέρμανσης. Στη συνέχεια βιδώνετε καλά τη βάση στο μπιμπερό. Γεμίζετε το μπιμπερό με νερό σε θερμοκρασία δωματίου μέχρι την ένδειξη των 180 ml. Πατάτε το κόκκινο κουμπί ενεργοποίησης στη βάση μέχρι αυτό να ασφαλίσει. Νιώστε τη βάση αμέσως να θερμαίνεται. Σε λίγα μόλις λεπτά το νερό έχει φτάσει στην επιθυμητή θερμοκρασία. Ρίχνετε το γάλα στη σκόνη ή το χαμομήλι και είστε έτοιμοι. Αν θέλετε να παρατείνετε το χρόνο αυτό σε μία βόλτα ας πούμε, τότε η θήκη νεοπρενίου είναι ό,τι χρειάζεστε. Στα αξεσουάρ του Pollen Stella θα βρείτε και το δοσομετρητή σκόνης, καθώς και 2 ειδών φυλές σιλικόνης.